Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα είναι Κυριακή. Ο Ιούνιος βγαίνει. Προχθές όμως, στις 28 Έκτου, την Παρασκευή του 2013, έγινε μία δίκη. Έγινε ένα δικαστήριο στα δικαστήρια Ευελπίδων. Έκανε μήνυση ο Άδωνης Γεωργιάδης στον Αρτέμι το Σόρα. Η μήνυση ήταν για διασπορά ψευδή ειδήσεων. Είναι γνωστή η θέση του Άδωνη Γεωργιάδη εδώ και πολύ καιρό. Το έχει πάρει προσωπικά, μπορώ να πω, ο ίδιος, και έχει σταθεί απέναντι στον Αρτέμι Σόρα και τον πυροβολεί διαρκώς. Υπενθυμίζω, αναφέρομαι στην πολύκροτη υπόθεση των 600 δισεκατομμυρίων του Αρτέμι Σόρα. Αποσχόλησε όχι μόνο όλη την Ελλάδα αυτό το θέμα, αλλά θα έλεγα και όλη τη γη, όλο τον πλανήτη. Στη δίκη λοιπόν αυτή ήμουνα παρούσα. Θα προσπαθήσω να μεταφέρω όσα είδαν τα ματάκια μου και όσα άκουσαν τα αυτάκια μου. Κατηγορούμενος, επαναλαμβάνω, Αρτέμις Σόρας και Μανώλης Λαμπράκης. Ο Άδωνης Γεωργιάδης και ο δικηγόρος, έχω να πω, ο δικηγόρος του Άδωνη Γεωργιάδη ήταν απόν. Εκεί βεβαίως έστειλαν δύο ανθρώπους, οι οποίοι ούτε λίγο το πολύ δεν είχαν τίποτα να πούν. Δεν είχαν ούτε ένα δείγμα, ένα στοιχείο για τις κατηγορίες, τουλάχιστον αυτές που επιβαρύναν κατά τη φαντασία τον Αρτέμι Σόρα. Όταν τους ρώτησε λοιπόν η πρόεδρος του δικαστηρίου να αποκομίσουν κάποια στοιχεία που να ενοχοποιούν τον Αρτέμι Σόρα, ήδη είπαν ότι κάτι άκουσαν στο ίντερνετ, κάτι άκουσαν, κάποιοι είπαν. Η πρόεδρος πολύ σωστά τους επανέφερε και τους έλεγε: έχετε να αποκομίσετε στο δικαστήριο κάποιο στοιχείο εναντίον του Αρτέμι Σόρα? Βεβαίως δεν είχαν τίποτα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ τους λυπήθηκα. Μάρτυρες λοιπόν από την άλλη πλευρά του Αρτέμι Σόρα ήταν ο Άντωνι Ντάιμον, ή αλλιώς Αντώνης Διαμαντόπουλος, και ο Γκρέγκορι Πάπας, ή αλλιώς Γρηγόρης Παπάς, ο θεματοφύλακας. Είναι και οι δύο τραπεζίτες, μάρτυρες του Αρτέμι Σόρα από την Αμερική. Ο θεματοφύλακας, ο Γρηγόρης Πάπας, και ο τραπεζίτης, από ό,τι ο ίδιος ανέφερα στο δικαστήριο συγκεκριμένα, είναι αυτός ο Ντάιμοντ Άντωνη, που κρατάει το πορτοφόλι του Αρτέμι Σόρα. Από ό,τι είπε ο ίδιος και άκουσα κι εγώ, είναι γενικός διευθυντής 37 χρόνια σε ένα γκρουπ τραπεζικών. Έλεξε ο ίδιος τα ομόλογα και η ομάδα του Αρτέμι Σόρα. Η πρόεδρος ρώτησε επανειλημμένα στο Διαμαντόπουλο, τον Αντώνη, αν τα ομόλογα είναι γνήσια. Αυτό που καίει όλους μας, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Επαναλάβανε διαρκώς, και οι δύο τραπεζίτες επαναλάβανε διαρκώς ότι τα ομόλογα είναι γνησιότατα. Και βεβαίως έβαλαν και οι ίδιοι την υπογραφή τους. Ο Διαμαντόπουλος, ο Αντώνης, έβαλε ο ίδιος την υπογραφή και είπε κάποια στιγμή στην πρόεδρο ότι δεν νομίζω να βάζετε εσείς την υπογραφή σας σε ένα τόσο πολύ σοβαρό θέμα αν δεν ήσασταν σίγουροι. Και βεβαίως αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για εμάς, για όλους τους Έλληνες. Η μαρτυρία αυτών των δύο ανθρώπων με συγκίνησε αφάνταστα. Μάλιστα είπαν ότι αν μας δώσει το Υπουργείο Οικονομικών εντολή, είναι πάρα πολύ εύκολο διατραπεζικά αυτά τα χρήματα να τα υποδεχτεί η Ελλάδα. Η ρευστοποίηση, ρώτησε συγκεκριμένα η πρόεδρος στο δικαστήριο, όσον αφορά και τη ρευστοποίηση αυτών, πόσο γρήγορα μπορούν να έρθουν αυτά τα χρήματα στο ελληνικό κράτος. Και η απάντηση ήταν άμεσα. Και η ρευστοποίηση, και ειδικά μέσω του συστήματος τώρα του ηλεκτρονικού, τους σεριακούς αριθμούς, επαναλαμβάνω ότι είναι πολύ σύντομοι. Ρωτήθηκαν επανειλημμένα και οι δύο τραπεζίτες πάνω σε αυτό και είχαμε κάθε φορά την ίδια απάντηση. Επίσης ήταν κάτι πολύ σημαντικό, ότι ποτέ κανείς από τότε που έλαβαν την εντολή από τον Αρτέμι Σόρα δεν τους ενόχλησε, και αυτό θέλω να μείνουμε σε αυτό, φίλες και φίλοι, κανείς από την ελληνική κυβέρνηση. Δεν του ζητήθηκε από την Ελλάδα κανείς έλεγχος. Άρα τι μας λένε εδώ? Εδώ τόσο καιρό, εδώ έχουμε ένα χρόνο που ακούμε διαρκώς, και στην εκπομπή μου, σε προηγούμενη εκπομπή, ο Άδωνης Γεωργιάδης έκανε μια παρέμβαση και είπε μέσα σ' όλα ότι ο ίδιος έλεγξε. Εδώ έχουμε τους αρμόδιους από την Αμερική, οι οποίοι μας λένε ότι δεν ζητήθηκε ποτέ έλεγχος.
Από την άλλη, ο Άδωνης Γεωργιάδης, στη δική μου εκπομπή, και αν υπάρχει, παρακαλώ μπορείτε να μου το βάλετε, που μας είπε, επιλέξει, ότι αν ο Σόρας, ο Αρτέμις είναι αληθινός και τα ομόλογα αληθινά, εγώ ο ίδιος, είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης, θα μιλάω κάθε μέρα στη Βουλή. Και τον προκαλώ να το κάνει από αύριο, από χθες. Μου άρεσε επίσης αυτό που είπε ο Ντάιμον, ο Άντωνη, και με συγκίνησε πάρα πολύ. Είπε, επειδή είμαι Έλληνας και είναι ωραίο να είναι κανείς Έλληνας, εκεί δάκρυσε κιόλα, ελέγξαμε και αποφασίσαμε να αναλάβουμε και να φυλάξουμε σε θησαυροφυλάκιο τα 600 δις. Έδωσα αρκετές λεπτομέρειες. Στρώσαμε λοιπόν και καταλήξαμε σε ένα σχέδιο. Επαναλαμβάνω αυτά που άκουσα ίδια μέσα στο δικαστήριο, στο ελληνικό δικαστήριο. Και αναφέρομαι στην αθώωση του Αρτέμι Σόρα από τα ελληνικά δικαστήρια. Και επαναλαμβάνω, ο Άδωνης Γεωργιάδης και ο δικηγόρος του ήταν απόν. Στρώσαμε λοιπόν και καταλήξαμε σε ένα σχέδιο να δώσουμε για 100 χρόνια τα χρήματα αυτά με επιτόκιο 0,5%. Το οποίο αυτό θα επιστραφεί και αυτό πίσω στο ελληνικό κράτος. Ρωτούσε διαρκώς ο κύριος Παπαδάκης, ο Γιώργος, ο δικηγόρος του Αρτέμι Σόρα. Ρωτούσε πού είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης, γιατί δεν είναι εδώ στο δικαστήριο. Καμία απάντηση. Κατόπιν κατέθεσε στο δικαστήριο για τη μήνυση που έκανε ο Αρτέμις Σόρας για εσχάτη προδοσία κατά του Στουρνάρα, του Παπούλια, Βενιζέλου, Προβόπουλου, στους 300, Μπόμπολα, πόσες μηνύσεις. Όλα αυτά κατατέθηκαν. Δεν ήμουν εγώ, ήταν πάρα πολλοί κόσμος που ήρθε να στηρίξει τον Αρτέμι Σόρα. Ήρθε να δει τι γίνεται. Αγωνιούμε εδώ και πολύ καιρό για το μέλλον της πατρίδας μας. Λοιπόν, το πιο σπουδαίο από όλα αυτά είναι ότι όλα αυτά, αγαπητοί φίλες και φίλοι, γράφτηκαν στα πρακτικά. Είναι γραμμένα στα ελληνικά δικαστήρια. Διαβάστηκαν, μάλιστα ο κ. Παπαδάκης, ο δικηγόρος, επαναλαμβάνω, του κ. Σόρα, είπε συγκεκριμένα να θεωρηθούν αναγνωστέα στο δικαστήριο όλα τα έγγραφα μηνύσεων προς τους ανθρώπους που έχω αναφέρει πιο πριν, σε Στουρνάρα, Προβόπουλο, Παπούλια, Βενιζέλου και στους 300. Έκανε μήνυση ο κ. Σόρας για μήνυση για εσχάτη προδοσία. Και αναφέρομαι στην πολύ γνωστή υπόθεση, ενώ ήταν μέσα στο ελληνικό κράτος τα 600 δις, αυτοί πήραν το τρίτο μνημόνιο. Τους καλούμε, επαναλαμβάνω, συνεχίζω, ανεφέρει μέσα στο δικαστήριο, μας λέει ο κύριος Παπαδάκης, λέει στο δικαστήριο, τους καλούμε να λάβουν γνώση από εσάς, μέσα από το δικαστήριο. Δηλαδή, ούτε λίγο ούτε πολύ, έδωσε την ευθύνη στο δικαστήριο να συνεχίσει την περαιτέρω διαδικασία. Το καλό ήταν όταν ανέβηκε στο δικαστήριο ο Αρτέμις ο Σόρας. Μου έκανε εντύπωση γιατί λέει, ο ίδιος λέει, δεν ξέρω γιατί βρίσκομαι εδώ. Εγώ ήρθα να σώσω την Ελλάδα και από ευεργέτης βρέθηκα κατηγορούμενος. Είπε ότι ο Αντίνος είναι πολύ ισχυρός. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Είπε επίσης ο κύριος Σόρας στο δικαστήριο, το ελληνικό δικαστήριο, ότι δεν έχω να κερδίσω τίποτα. Ούτε και να χάσω. Κερδίζω μόνο, και αυτό μου φτάνει, είναι η ελευθερία της πατρίδος μου. Είδα ένα οργανωμένο σχέδιο κατά της πατρίδος μου. Δεν θα χρεωθεί η Ελλάδα ούτε €1 για τα επόμενα χρόνια. Είπε πάρα πολλά. Απλά προσπαθώ να το συμμαζέψω. Το δικαστήριο ξεκίνησε από τις 9 η ώρα και τελείωσε το μεσημέρι αργά. Ρωτήθηκε ο εισαγγελέας του δικαστηρίου να απαντήσει βάσει κάποιων στοιχείων κάποια στιγμή και είπε επιλέξει που άκουσα εγώ με τα αυτιά μου και όλο το ακροατήριο. Τελικά ο άνθρωπος, ο Αρτέμις Σόρας, λέει ο εισαγγελέας μέσα στο δικαστήριο, αποσκοπούσε στο να σώσει την Ελλάδα. Κίνητρο σαφές. Ζητώ την αθώωσή του. Εκεί διακόπηκε η δίκη για λίγα λεπτά, διότι έπεσε ένα γερό χειροκρότημα, ελληνικό πατριωτικό. Σταμάτησαν βέβαια τη δίκη και συνεχίστηκε. Μου άρεσε επίσης αυτό που είπε ο Γιώργος ο Παπαδάκης, ο δικηγόρος, αναφερόμενος στον Άδωνη Γεωργιάδη. Περιφερόμενος θίασος. Του ταιριάζει απόλυτα. Είχε εντολή να προλάβουν το μνημόνιο. Ήταν βαλτός. Έτρεχε από κανάλι σε κανάλι, σε χρόνο ρεκόρ.
ο Άδωνης Γεωργιάδης, ποιος θα πει, φίλες και φίλοι από εσάς που βλέπουμε όλη την ημέρα, τι έκανε? Δεν είχε τίποτα άλλο το τελευταίο καιρό να τρέχει από κανάλι σε κανάλι. Του δίνανε όσο χρόνο χρειαζόταν όλα τα πανελλαδικά κανάλια. Την ίδια στιγμή όμως λασπολογούσαν τον Αρτέμι Σόρα. Δεν του δίναν λόγο να μιλήσει τον αντίστοιχο. Άπλετο, ατελείωτο χρόνο τηλεοπτικό ο Άδωνης Γεωργιάδης. Οι πόρτες και ο χρόνος σε όλα τα τηλεοπτικά κανάλια για τον Άδωνη Γεωργιάδη ήταν ελεύθερος. Όσο χρόνο ήθελε. Αντάλλαγμα, πράγματα που υπόθηκαν από τον Παπαδάκη και τον Γιώργο μέσα στο δικαστήριο. Το αντάλλαγμά του, ακούστε φίλες και φίλοι, το Υπουργείο Υγείας. Σήμερα βεβαίως που γίνεται η δίκη που τόσο πολύ ζητούσε ο Άδωνης Γεωργιάδης, δεν ενδιαφέρεται. Δεν ενδιαφέρεται για τη χώρα του. Ο ίδιος μας έλεγε εδώ στη δική μου εκπομπή, έλεγε ότι εάν ο Σόρας, επαναλαμβάνω, είναι αθώος, εγώ θα μιλάω κάθε μέρα στη Βουλή. Εγώ τώρα σας λέω ακριβώς τι υπόθηκε ακριβώς στο δικαστήριο. Και όλα αυτά είναι γραμμένα, επαναλαμβάνω, στα πρακτικά. Μου άρεσε πάρα πολύ επίσης ο Λαμπράκης, ο Μανώλης ο Λαμπράκης, ο πρόεδρος της ΕΝΤ, ο οποίος ήταν και αυτός κατηγορούμενος. Είπε πάρα πολλά και σπουδαία πράγματα, τα οποία δεν προλαβαίνω να σας πω. Βλέποντας όμως, είπε ως ΕΝΤ, ότι παγκόσμια όλες οι χώρες χρωστούσαν και βλέποντας ότι αυτό το τζουνάμι έρχεται και προς την Ελλάδα, απλά οργανωθήκαμε. Ήταν ένα στρωμένο σχέδιο το οποίο μας ανάγκασε εμάς τους Έλληνες και ως ΕΝΤ, είδαν το ξεπούλημα που έρχεται για την Ελλάδα και έτσι απλά οργανώθηκαν, οργάνωσαν την ΕΝΤ, ένωσαν τις δυνάμεις τους κατόπιν με τον Αρτέμι Σόρα, κατέθεσε ο ίδιος στο δικαστήριο. Ξανατονίζει και ο Μανώλης ο Λαμπράκης, ο πρόεδρος της ΕΝΤ, ότι έγινε ο αντίστοιχος έλεγχος και από τη δική του πλευρά. Και επίσης μου άρεσε πολύ καλό, είπε ότι η πρόθεση δεν δικάζεται. Είπε επίσης ότι η Ελλάδα είναι υποκατοχή. Μέχρι να ελευθερωθεί, τόνισαν όλοι με τη σειρά, η Ελλάδα, εμείς δηλώνουμε τις προθέσεις μας. Και όλα αυτά βεβαίως, η αθώωση του Αρτέμι Σόρα από τα ελληνικά δικαστήρια ήρθε καθαρά βάσει μόνον των στοιχείων που είχαν στα χέρια του, το ελληνικό δικαστήριο να δικάσει την υπόθεση. Μόνο στοιχεία υπέρ του Αρτέμι Σόρα. Επίσης μου άρεσε και κάτι άλλο που άκουσα σε μια μιλή αργότερα, από το 1821, το ίδιο κατηγόρησαν και το γέρο του Μοριά, τότε από αυτός ήθελε να ελευθερώσει την Ελλάδα. Επίσης μου άρεσε επίσης ότι ο μοναδικός μέχρι σήμερα Έλληνας πρωθυπουργός Έλληνας ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας. Ουδής ποτέ κανένας άλλος δεν υπήρχε Έλληνας που να στηρίζει τα συμφέροντα της Ελλάδος. Νομίζω αυτό είναι γραμμένο και το ξέρουμε όλοι μας. Σήμερα λοιπόν έχω κοντά μου τον καθηγητή Παναγιώτη Παπά, καθηγητής μαθηματικός, καθηγητής φυσικής, τα ξεχώσουμε δύο ξεχωριστά πτυχία. Είναι πολυεφευρέτης, συμπεριλαμβανομένου και των παλμικών μαγνητικών πεδίων, ένα μηχάνημα που είναι για θεραπεία, έχει αναγνωριστεί παγκοσμίως, το λεγόμενο παπίμι. Έχουμε μία πρόταση από τον Παναγιώτη Παπά. Να πω κάτι ακόμα πριν να σας παρουσιάσω. Καλησπέρα, κύριε Παπά. Να πω κάτι ακόμα που θέλω να το τονίσω εδώ. Κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ στην ομίλια που είχαν κατόπιν μετά το δικαστήριο. Μας είπε ο κύριος Λαμπράκης, υπέροχος αυτός άνθρωπος, και όλη η ομάδα είναι ένας και ένας. Έλληνες μέχρι το μεδούλι. Και θέλω να το επισημάνω αυτό, να το τονίσω. Το δικό μας DNA, το ελληνικό, είναι εντελώς διαφορετικό. Ο Έλληνας έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Διαφέρει από κάθε γένος. Μέσα στην ψυχή μας, φίλες και φίλοι, το DNA είναι ζωντανό και μιλάει. Όλοι εσάς που νιώθετε ότι είστε Έλληνες και με τη σημερινή εκπομπή θα νιώσετε ένα ρεύμα να σας διαπερνά και μια φωνή μέσα σας να σας οργίζει για όλα αυτά που τελικά όλοι γνωρίζουμε, είναι αυτό το ελληνικό DNA. Είναι το γονίδιο ε, όπως ανέφερε και ως γιατρός. Οι Έλληνες διοικούνται μόνο από Έλληνες. Μην υποτιμάτε, αγαπητοί φίλες και φίλοι, συνέλληνες, τη δύναμή σας.
Έχετε απέραντη στο DNA σας, απέραντη αγάπη. Ενωθείτε. Πρέπει να πιστέψουμε περισσότερο στον εαυτό μας. Έχω να τονίσω και εγώ. Πρέπει να είμαστε υποχρεωμένοι, θα έλεγα, ως λαός, να πάρουμε κάποια στιγμή, ίσως εμείς, τη δικαιοσύνη στα χέρια μας. Βεβαίως έχει πάρει τη δικαιοσύνη ο Αρτέμις Ώρας, επαναλαμβάνω, για όσους ανοίξανε τώρα τους δέκτες, έχει αθωωωθεί μέσα από τα ελληνικά δικαστήρια. Αλλά τα 600 δισεκατομμύρια μέσα σε λίγα λεπτά της ώρας είναι δικά μας. Βγαίνουμε από το μνημόνιο, καταργείται το Δουνουτού και είμαστε κυρίαρχοι. Λοιπόν, ας μπούμε λίγο στο θέμα. Έχετε μία πρόταση, κύριε Παπά. Ναι, σχετικά με μία δεύτερη λύση. Με τον κύριο Σωρά είναι καλή, αλλά υπάρχει και καλύτερη. Λοιπόν, είναι η εξής. Να καταφύγουμε σε εθνικό νόμισμα. Τι θα πετύχουμε με αυτόν τον τρόπο? Θα πετύχουμε ότι απεριόριστα και όσα έχουμε ανάγκη μπορεί να καλύπτονται. Μπορεί να έχουμε λίγο και κάτι, να έχουμε ένα τηλέφωνο λίγο στον αέρα. Παρακαλώ. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε το 210 34 89 027. Ναι. Λοιπόν. Επαναλαμβάνω, 210 34 89 027. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Η Ελλάδα να είχε καταφύγει σε εθνικό νόμισμα. Ας το πούμε δραχμή ή όποιο όνομα θέλουμε. Και με όποια αντιστοιχεία θέλουμε. Αέρα, παρακαλώ. Μπορεί να είναι νέα δραχμή και αυτή να είναι αναβαθμισμένη. Δεν είναι ανάγκη να είναι παλιά. Άλλωστε το σημερινό ευρώ περίπου είναι ισοδύναμο με μία δραχμή. Ναι. Θα ήθελα να υπάρχει όμως κάποιο τηλέφωνο, μιλάω στο κοντρόλ. Ένα τηλέφωνο στον αέρα. Λοιπόν, η λύση λοιπόν είναι το εθνικό νόμισμα. Τι θα καταφέρναμε με αυτό? Η κυβέρνηση θα μπορούσε να είναι επενδυτής της Ελλάδος. Να μην ζητάει από το Κατάρ ή από την Κίνα να κάνει το επενδυτή. Έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Την άλλη μέρα μπορούσε να πληρώνει σε δραχμές τους όλους τους υπαλλήλους και να δημιουργήσει παραγωγικά κέντρα τα οποία θα μίσθωνε, θα πλήρωνε τους υπαλλήλους σε δραχμές, δικά της τσάμπα και γύριστα. Τσάμπα χωρίς να δανείζεται, αλλά θα τα έπαιρνε κατευθείαν από το νομισματοκοπείο και τσάμπα και θα δημιουργούσε επενδύσεις. Κατά αυτόν τον τρόπο αυξάνει τις εξαγωγές. Κατά δεύτερο λόγο έχουμε εισρωή ευρώ περισσότερα παλαιότερα. Είναι ιδανική λύση. Απλώς η δραχμή θα βάλει μπροστά το μηχανισμό της ανάπτυξης για το εσωτερικό. Λοιπόν. Και έτσι θα είχαμε εισρωή περισσότερων ευρώ για να εισαγάγουμε περισσότερα φάρμακα. Κύριε Προβόπουλε, κύριε ψεύτη, σε καταγγέλλω το μεγαλύτερο ψεύτη. Μισό λεπτάκι, παρακαλώ. Την κατανόησή σας. Έχετε εσείς τους λόγους σας, αλλά να υπενθυμίσω εδώ στους φίλους. Τον πρόεδρο της Τραπέζης Ελλάδος, την τράπεζα του Rothschild με το ψευδόνυμο Τράπεζα Ελλάδος του Rothschild, η τράπεζα. Ποιος είναι αυτός ο Προβόπουλος που βλέπει τον παππούλια? Ποιος τον έχει εκλέξει? Γιατί το καταστατικό να δίνει δικαίωμα στην τράπεζα της Ελλάδος? Λοιπόν, να σας διακόψω. Μια ιδιωτική τράπεζα. Λοιπόν, καταλαβαίνω. Που πίσω είναι ο Rothschild. Γιατί να λέγεται Ελληνική Τράπεζα. Λοιπόν, και η κύριε Παπά, να σας διακόψω λίγο. Να πιείτε λίγο νεράκι αν θέλετε. Να υπενθυμίσω στους φίλους και φίλες που μας παρακολουθούν. Ο καλεσμένος μου για σήμερα, ο Παπάς Παναγιώτης, είναι ένας κύριος τον οποίο το γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια. Έχει έρθει αντιμέτωπος πάρα πολλές φορές με το ελληνικό κράτος, ο ίδιος για δικούς του λόγους. Έκανε πολύ μεγάλο αγώνα. Όχι μόνο. Ο αγώνας αυτός, να τονίσω, για όσους δεν το γνωρίζουν, του έχει στοιχήσει 4 εγκεφαλικά. Σήμερα είναι χαρά μου και τιμή μου, γιατί δεν υπάρχουν πολλοί Έλληνες που μπορούν αυτή τη στιγμή, αυτή τη πολύ σημαντική στιγμή για την πατρίδα μας, να έρθουν εδώ και να καθίσουν να πούνε τα πράγματα έξω από τα δόντια. Είναι χαρά μου και τιμή μου που έχω κοντά μου τον Παναγιώτη, τον Παπά, ο οποίος
με τα δυσκολίες, έχει απίστευτα κινητικά προβλήματα. Τα 4 εγκεφαλικά του στοίχησαν την υγεία του, παρόλο με τη φωνή που του απομένει. Και αυτή περιορισμένη. Και αυτή περιορισμένη και με δυσκολίες, έρχεται εδώ. Με δυσκολία τον κατεβάσανε από τα σκαλοπάτια, αλλά έρχεται εδώ για να πει. Μάλιστα τον είπα εγώ. Το ρώτησα πιο πριν. Δεν φοβάστε να πάρετε μια τέτοια θέση? Και μου λέει, τι απαντήσατε? Είπα ότι σας ρώτησα πιο πριν. Ότι δεν φοβάστε να βγείτε να πάρετε θέση για όλα αυτά τα πολύ σπουδαία πράγματα? Δεν φοβάμαι καθόλου. Και λυπάμαι γιατί τα άλλα κανάλια δεν έκανε καμία αναφορά για το δικαστήριο. Όλοι αποσιώψαν το γεγονός. Εκτός από τη σημερινή εκπομπή και μία αναφορά του Σταρ. Άκουσα τις 2 εκπομπές του Αυτιά, καμία αναφορά. Εδώ, μας λοιπόν, έλεγε για θέλω λίγο να είστε ήρεμος για να βγάλουμε μικροπράγματα. Ναι. Αναφερότανε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ μετά το δικαστήριο για την αθώωση του Αρτέμι Σόρα, την επομένη πήρα μία χαρά και κάθομαι πρωί-πρωί από τα ξημερώματα στην τηλεόραση. Ανοίγω τηλεόραση, βλέπω όλες τις εκπομπές στα πανελλαδικά κανάλια. Βλέπω τον Αυτιά, βλέπω τον. Ας μην αναφερθώ στον Αυτιά, αλλά και στον Αυτιά, που περιμένουμε και κρεμόμαστε από τα χείλια του να μας πει, να μας δώσει μια πληροφορία. Ούτε ένα κανάλι, ούτε μία εφημερίδα. Ούτε μία εφημερίδα. Διάβασαν τα πρωτοσέλιδα. Δεν ανέφεραν την αθώωση του Αρτέμι Σόρα. Αυτό το θεωρώ εγκληματικό. Είναι εγκληματικό. Έχουν ένα χρόνο που γράφουν και ανεβάζουν απατεώνα τον Αρτέμι Σόρα και ακούμε χιλιάδες πράγματα. Όλοι οι Έλληνες είμαστε με κομμένη την ανάσα. Και ούτε ένας δεν βγήκε σήμερα, χθες, προχθές, μετά την αθώωση του Αρτέμι Σόρα. Πού είναι ο Υπουργός Οικονομικών, Στουρνάρας? Έχει γίνει μήνυση. Έχουν ακουστεί χιλιάδες πράγματα. Μας λένε ότι είναι ψεύτης και απατεώνες και δέχομαι το ελληνικό δικαστήριο να δικαιώνει τον Αρτέμι το Σόρα. Ούτε ένα πρωτοσέλιδο, ούτε μία εκπομπή, κανένας, ούτε φωνή. Κανείς δεν μιλάει. Και μπορούμε κάλλιστα, φίλες και φίλοι. Αυτό που θέλω από εσάς είναι να γίνουμε όλοι σαν μια γροθιά. Είμαστε πολλοί, αλλά είμαστε σκόρπιοι. Το κόμμα, γιατί κάποια στιγμή ανέφεραν, ρώτησαν τον κύριο Σόρα στο δικαστήριο αν θέλει να κάνει κόμμα. Το κόμμα, απάντησε ο κύριος Λαμπράκης, είναι ένα στιγμίο στίξης, το οποίο χωρίζει 2 λέξεις. Εμείς μόνο ενώνουμε. Λοιπόν, δεν έχουν σκοπό να κάνουν ούτε κόμμα, ούτε τίποτε άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, θέλω να είστε λίγο εγκρατείς. Υπάρχει μια γενική συνωμοσία για την καταστροφή της Ελλάδος και μέσω του Δουνουτού και μέσα από την υπερχρέωση είναι ιδανικότερος τρόπος για να βάλουν χέρι τα πετρέλαια κλπ. Δηλαδή να μην ξεφύγουν τα πετρέλαια υπέρ των Ελλήνων όπως ξέφυγαν τα πετρέλαια στους Άραβες. Τώρα είναι έτοιμοι να μην μας αφήσουν και να μας τα πάρουν. Υπάρχει μια μεγάλη σκοπιμότητα. Ο Παπαδάκης ποτέ δεν ανέφερε το όνομα Σόρας, αλλά καταγγέλθηκε ότι έλεγε μια μεγάλη επιταγή να το βουλώσει. Και τα πράγματα δείχνουν ότι το βούλωσε ο Παπαδάκης στο πρωινό του Ατένα. Το καταγγέλω και αυτόν μαζί με τον Αυτιά, το καταγγέλω. Και η λύση δραχμής, όποιος θέλει να βγει στον αέρα να μου πει δεν έχω δίκιο. Είναι ένα μέσο στην αλλαγή δραχμή. Θέλω λίγο να είστε λίγο πιο ήρεμος, πιείτε λίγο νεράκι. Θέλω να κυλήσει όμορφα η κουβέντα. Επαναλαμβάνω ότι σας έχει στοιχήσει 4 εγκεφαλικά όλο αυτό που έχετε περάσει. Λοιπόν, θέλω να τελειώσει η εκπομπή και να απολαύσουμε. Σήμερα έχουμε την δικαίωση του ελληνικού λαού και πρέπει να γιορτάσουμε εμείς οι Έλληνες, φίλες και φίλοι. Πείτε μου λίγο αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι για την πρόταση όσον αφορά τη δραχμή. Λοιπόν, είπαμε θα καταστήσει το δημόσιο, δηλαδή εμάς, το μεγαλύτερο επενδυτή για την Ελλάδα, που θα δώσει θέση εργασίας, θα φτιάξει παραγωγικές μονάδες. Την άλλη μέρα δεν θα έχουμε ενεργεία με τη δραχμή. Το τονίζω αυτό. Λοιπόν. Και μετά θα εισρέψουν περισσότερα ευρώ γιατί θα έχουμε μεγαλύτερη παραγωγή,
μεγαλύτερες εξαγωγές και θα εξασφαλίσουμε περισσότερες εισαγωγές για ιατρικά μηχανήματα, φάρμακα, κύριε Προβόπουλε. Λοιπόν, να ρωτήσω... Που είπες άμα καταφύγουμε στη δραχμή, να ολοκληρώσουμε δεν θα μπορούμε να εισάγουμε φάρμακα. Κύριε Παπά, αυτό είναι μέγα ψέμα. Η πρώτη πρόταση είναι, όσον αφορά για τη δραχμή, αυτό που αναφέρει ο κ. Παπάς, η κυβέρνηση να πληρώνει σε δραχμές που δεν τη στοιχίζει τίποτα και σταδιακά να επανέλθουμε στη δραχμή. Είναι μία άποψη. Άννα, λοιπόν, μισό λεπτάκι. Το πρώτο είναι κατά επανάληψη. Το πρώτο είναι κατά επανάληψη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, να φύγουμε έχουμε μια παρέμβαση. Έχουμε τον Αρτέμι Σόρα. Από το ευρώ μέχρι να σηκώσουμε κεφάλι. Το πρώτο είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε τον Αρτέμι Σόρα στην γραμμή. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους τους συνέλληνες, καλησπέρα σε εσένα, Άννα, στον κύριο Παπά. Καλησπέρα. Που τον εκτιμώ και ιδιαίτερα τον κύριο Παπά. Κάντε, κύριε Παπά. Καλά εσείς. Μια χαρά εσείς. Συγχαρητήρια για την αθώος. Συγχαρητήρια. Δικαιωθήκατε. Είστε αθώος. Λοιπόν, κύριε Σόρα, τι έχετε να πείτε για την αθώωση και για το θέμα που το οποίο συζητάμε σήμερα? Η αθώωση ήταν πάντα δική μας. Δεν είχαμε κάνει κάτι. Ούτε άσχημο κάναμε, ούτε δανεικά ζητήσαμε, ούτε χάρη από το ελληνικό δημόσιο ζητήσαμε, ούτε ήρθαμε να πάρουμε κάποια βέκο, να μας κάνουν κάποια χάρη, να πάρουμε κάποιο αεροδρόμιο, να πάρουμε κάποιο νησί, να αγοράσουμε όπως αγοράζουν όλα αυτά τα μοιάσματα που έρχονται τώρα σαν λύκοι, να κλέψουν ό,τι μπορούν με ό,τι επαφές έχουν. Όχι, δεν έχουμε κάνει κάτι. Ξέραμε τι βάλαμε από την αρχή. Η δικαίωση δεν ήταν τόσο δικιά μας, όσο του ελληνικού λαού που πραγματικά στάθηκε στο πλευρό μας, αλλά όχι μόνο στο πλευρό μας, στάθηκε και άξιος του εαυτού του. Δηλαδή μπήκε σε μια διαδικασία και λέει ναι, εδώ υπάρχει μια μεγάλη διαδικασία. Γιατί δεν μπορούμε να την κάνουμε? Γιατί είναι τόσο απαξιωτικοί όλοι? Τι είπαν οι άνθρωποι? Δεν είπαν τίποτα. Ακόμα θα πω ότι μας πετάγανε λάσπη από την αρχή, αν θυμάστε, και όλη αυτή η λάσπη δεν κόλλαγε στον τοίχο. Δηλαδή έπαιζε ο κόσμος, καταλάβαινε τι έχει γίνει. Είμαι χαρούμενος, αν το θέλετε, και είμαι και υπερήφανος για το λαό μου, και εμείς μαζί για σας. το έθνος των Ελλήνων μου, και εγώ μαζί σας. Όπου όλοι καταλάβανε τι συμβαίνει, απαξιώσαν τα κανάλια, απαξιώσαν τους δημοσιογράφους, απαξιώσαν όλα αυτά όλους αυτούς τους ανθέληνες που θέλανε να σκοτώσουν τον ελληνικό λαό και είπανε για να δούμε τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά, κάτι γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι δικαιώθηκαν όλοι οι Έλληνες με βούλα πια, γιατί και αυτοί που ξέρουν τι γίνεται, και υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ξέρουν τι γίνεται και είναι στο πλευρό μας, αλλά δεν μπορούν να εμφανιστούν γιατί είναι μπλοκαρισμένοι οι Έλληνες στα γρανάζια μιανού πολύπλοκου συστήματος κοινωνικού, έτσι όπως έχει στηθεί, μέσα από πολλές δοξασίες, δόγματα, κόμματα, κινήματα. Κύριε Σόρα, τι έχετε να πείτε όσον αφορά την επιστροφή που προτείνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση και μας απειλεί κιόλα ότι θα στη δραχμή? Έχετε να πείτε κάτι πάνω σε αυτό? Θα σας πω ακριβώς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι σε θέση να απειλεί κανέναν. Άλλωστε, αν θυμάστε από τις πρώτες εκπομπές, απέδειξα ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ δύσκολη θέση. Καταρχάς, δεν έχουμε χώρες. Η Γαλλία, η Γερμανία. Να ρίξουμε λίγο τώρα, καθώς έχουμε τον Αρτέμι τώρα στη γραμμή, να ρίξουμε λίγο και στο το θέμα συζητήσεως για την αθώση. Ναι. Συνεχίστε, κύριε Σόρα. Μεγάλες χώρες της Πάρτε το τηλέφωνο και βάλτε λίγο την αθώση. Με ακούτε? Ναι. Μπορώ να συνεχίσω? Βεβαίως, συγγνώμη. Οι μεγάλες χώρες της Ευρώπης τις είδαμε ότι δεν είναι καν, είναι πτωχευμένες από το 1934 και διοικούνται με τη σύμβαση, με διεθνή σύμβαση, με τη σύμβαση του δικαίου της θάλασσας. Όπως εμείς τώρα διοικούμαστε με το τρίτο και από το πρώτο μνημόνιο μέχρι το τρίτο, διοικούμαστε πάνω από το σύνταγμά μας με την σύμβαση που κάναμε του μνημονίου. Με αποτέλεσμα να μην είναι καθόλου δυνατή, απλά μας απειλεί για να μην κάνουμε το λάθος ποτέ και φύγουμε. Εγώ δεν νιώθω δηλαδή αυτή τη στιγμή, δεν νιώθω ότι πρέπει η Ελλάδα να φύγει από το ευρώ. Εάν μπούμε σε μια διαδρομή έτσι όπως εμείς σκεφτόμαστε, με 600 δισεκατομμύρια ή με 800 ή και με όσα χρειαστεί, θα είμαστε το πλουσιότερο κράτος στην Ευρώπη έναντι μιας Ευρώπης η οποία είναι ήδη πτωχευμένη. Κύριε Σόρα, μας διακόπτουν λίγο, πρέπει να διακόψουμε. Πάμε και σε ένα διάλειμμα και αμέσως μετά θα είμαστε μαζί. Μην κλείνετε, παρακαλώ. Μόλις βγήκα, πάμε σε διάλειμμα. Τώρα τι να κάνω, ανωτέρα βία.
Συνεχίζουμε την εκπομπή. Το σημερινό θέμα συνεχίζουμε ότι είναι η αθώωση του Αρτέμι Σόρα από τα ελληνικά δικαστήρια και έχουμε τη χαρά να έχουμε στη γραμμή τον Αρτέμι Σόρα. Συνεχίζουμε, κύριε Σόρα. Μας ακούτε? Έλα. Άννα, θεωρώ ναι, σας ακούμε. Συνεχίστε. Άκουστε. Θεωρώ ότι ό,τι λέω είμαι υπεύθυνος για αυτά που λέω. Δεν σας διακόψαμε, απλά μου λένε στο κοντρόλ ότι συνεχίζουμε κανονικά την εκπομπή. Σίγουρα συνεχίζουμε κανονικά, γιατί αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, το κανάλι δεν έχει ευθύνη για αυτά που λέω και τα λέω και δημόσια. Δημόσια λοιπόν, λέω συγκεκριμένα σας δίνουν χρόνο, κύριε Σόρα, με ειδοποιούν, σας δίνουν χρόνο να ολοκληρώσετε. Okay. Έπρεπε να πάμε σε break, να υπενθυμίσω τον κόσμο, έπρεπε να πάμε σε ένα διαφημιστικό μήνυμα και μετά να συνεχίσουμε άλλο θέμα εκπομπής. Όμως, επειδή έγινε αυτή η διακοπή λόγω ανωτέρας βίας, έπρεπε να διακόψουμε και να συνεχίσουμε για λίγο ακόμα, λίγα λεπτά μόνο μαζί σας. Μετά πρέπει να συνεχίσουμε το επόμενο θέμα. Με ρωτήσατε κάτι πολύ συγκεκριμένο που αφορά όλη την Ευρώπη και τον ελληνικό μας λαό. Κύριοι μου, κάποιοι μιλάνε για δραχμή. Ναι, εάν πηγαίναμε σε πτώχευση. Εάν ήμασταν φτωχοί για να πάμε σε πτώχευση, θα συμφωνούσαμε την δραχμή την ελληνική να τη βγάζαμε. Εάν όμως θα πηγαίναμε σε πτώχευση, πρέπει όλοι να ξέρουν ότι τα λεφτά θα χάνανε οι δανειστές μας. Οι δανειστές μας δεν θέλουν να χάσουν. Άρα λοιπόν, ό,τι χρωστάμε δεν υπάρχει. Δεν είναι εμφανή. Χρωστάμε ψεύτικο χρέος το οποίο κάποιοι το έχουν μαγειρέψει. Αυτό το λέω από την αρχή και θα το αποδείξω μέχρι το τέλος. Μας λέτε δηλαδή ότι είναι ένα ψεύτικο δημιούργημα όλο αυτό που αφορά την κρίση. Είναι δεδομένο και θέλω κάποιος μεγάλος είτε κράτος να μου κάνει μια μήνυση για να αποδείξω αυτό που λέω. Είναι ψεύτικο χρέος. Σας φτάσατε σε ένα σημείο να χαίρεστε, να σας κάνουν μηνύσεις για να μπορείτε να έχετε ένα λόγο. Μα θα περιμένω όλο χαρά. Να μου κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση μια μήνυση ότι λέω ψέματα. Όσον αφορά τις μηνύσεις που κάνετε εσείς στον Υπουργό Οικονομικών, στον Στουρνάρο, στον Προβόπουλο, στον Παπούλια, στον Βενιζέλο, στους 300. Κάτι πολύ σημαντικό που σας λέω. Ακούστε καλά. Στο βαθμό που τα 600 λοιπόν όπως είναι τα πάρει. Και δεν είναι μόνο 600. Όσα χρειαστεί για αυτή την Ελλάδα θα τα βάλω, γιατί θέλω να ξέρετε όλοι καλά. Από αυτή την Ελλάδα, από αυτή τη μικρή χώρα του πλανήτη, ο πλανήτης θα γυρίσει στην πραγματική του στροφή. Και όχι σε αυτή τη στασιμότητα, σε αυτό το μεσαίωνα, σε αυτή την καταδυνάστευση που πάει. Ακούστε με προσεκτικά. Γιατί να φύγω από το ευρώ, αφού είμαι η δυνατότερη χώρα. Στο βαθμό που η χώρα μου δεν θα χρωστάει έναντι μιας Ευρώπης που θα χρωστάει, είμαι η σκληρότερη και η δυνατότερη χώρα. Έχω και χρήματα για ανάπτυξη. Άρα θα μπορέσεις αύριο να δανείζεις την Ευρώπη. Και το σημαντικότερο είναι, ας καταλάβετε όλοι κύριοι, ότι η Ευρώπη είναι μια κοινοπραξία, μια συνομοσπονδία κρατών. Όπου το καταστατικό της λέει ότι η ισχυρότερη χώρα με την πιο βαριά βιομηχανία και την πιο καλή οικονομία διαχειρίζεται το ευρώ. Είναι αδύνατο να διαχειρίζεται μια φτωχευμένη χώρα όπως η Γερμανία το ευρώ. Καλά το στήσαν το παιχνίδι. Μπήκανε σε ένα παιχνίδι μαζί μας. Τώρα θα το τελειώσουμε με τους κανόνες τους δικούς τους. Οι δικοί τους κανόνες είναι οι εξής. Αύριο λοιπόν, αν η ισχυρότερη χώρα στην Ευρώπη είναι η Ελλάδα, εκ του συμφωνητικού της Ομοσπονδίας, θα πρέπει η Ελλάδα να διαχειρίζεται τον ευρώ. Γιατί λοιπόν να φύγω από το ευρώ? Θα τους κόψω το κεφάλι με το ίδιο τους το νόμισμα. Είμαι η ισχυρότερη χώρα. Η χώρα που έχει την πιο καλή οικονομία αύριο το πρωί, και όπως έχουν κάνει την Ελλάδα, που κατεβάσανε και τους μισθούς, κατεβάσανε τα πάντα, όπως θα την κάνουν, δεν βολεύει μία χαρά. Και αύριο λοιπόν η Ελλάδα θα είναι αυτή που θα διοικεί το ευρώ. Γιατί να φύγω? Γιατί να φύγω, πέστε μου, από το ευρώ? Αν έχω τα 600 μου και τα πάρουν και 800 και 1-3, θα είμαι η ισχυρότερη χώρα στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. Σε ένα πλανήτη με φτωχευμένες χώρες. Ρωτάω, γιατί το ευρώ να μην τους κόψω το κεφάλι που μου το φέρανε για να με δολοφονήσουνε? Άρα λοιπόν, κύριε Σόρα, μετά την αθώωσή σας, σε πόσο χρονικό διάστημα μπορεί το ελληνικό κράτος να πάρει τα 600 δις και να ξεκινήσει η ελευθερία? Εάν αύριο με φωνάξουνε, και δεν είναι θέμα ελληνικού κράτους, το ελληνικό μου κράτος δεν έχει κανέναν πολιτικό, μάλλον έχει πολιτικούς, μπλοκαρισμένα παιδιά, βουλευτές μου, τα οποία μπήκανε σε ένα σύστημα, αν μη τι άλλο, και δεν μπορούν να ξεφύγουν από αυτή την τανάλια. Δηλαδή τα νάλια που έχει κάνει το σύστημα, είτε το πολιτικό είτε το κοινωνικό, έτσι όπως έχει στηθεί. Με αποτέλεσμα όμως υπάρχουν μηχανισμοί που δεν αφήνουν, με πιέζει το πολιτικό μου σύστημα χωρίς αυτό να φέρει. Δηλαδή, αν μη τι άλλο, ποιος άλλος άνθρωπος δεν θα ήθελε να κουμπίσει αυτά τα χρήματα, να βγάλει τη χώρα από τον τέλμα και να μπει σε όλες τις χρηματαγορές. Άνετα. Όλοι θέλουν. Δεν μπορούν να το κάνουν. Διότι έχουν σκελετούς στις ντουλάπες, διότι με αυτούς τους σκελετούς γίνανε πολιτικοί και αρχηγοί κρατών. Γιατί δεν γίνεται αν δεν έχεις σκελετό στην ντουλάπα να γίνεις αρχηγός κράτους. Εκτός και είσαι από την άβαση. Αν είσαι από τη βάση όμως είσαι αυτοκράτορας. Και κανένας από αυτούς δεν είναι. Δεν είναι δυνατόν να μην έχω κανέναν Έλληνα εκεί πάνω. Και Έλληνα ο οποίος όχι μόνο να μιλάει ελληνικά, γιατί αυτοί μιλάνε ελληνικά, ή και τουλάχιστον και αυτοί που έρχονται. Δεν είδα έναν Έλληνα
Μα δεν είδα έναν Έλληνα και αρχηγό κόμματος. Οφείλω να ομολογήσω προσωπικά με πλήρη επίγνωση και εγώ το ίδιο. Ή μήπως οι πληροφορίες που έχω εγώ είναι κάτι άλλο, είναι κρυφό. Ακούστε κύριε, εγώ άρα δεν τρέπομαι. Το δούνου του ήταν η χειρότερη λύση. Άρα το δούνου του, το μνημόνιο ήταν η χειρότερη λύση και επιλέξαν αυτή. Δεν ήταν λύση, ήταν σχέδιο. Όχι λύση, σχέδιο, δολοφονία οργανωμένο από ό,τι λέτε. Μόνο δικό σου. Το είπατε και στο δικαστήριο άλλωστε αυτό. Σε όλες βεβαίως, μα το είπα κιόλας. Μα είπα, θα δικάσω το Δέλτα Νιτά. Ξέρουν αυτοί ποιοι είναι. Κύριε Σωρά, με γνωρίζουν τώρα. Η παγκόσμια κοινότητα με ξέρει πάρα πολλά χρόνια εμένα. Υπηρετούμε λάθος αφέντη, βρισκόμαστε σε λάθος στρατόπεδο. Όχι, δεν έχει να κάνει στρατόπεδο. Εμείς δεν είμαστε η Ελλάδα. Αν τη χαρακτηρίσουμε στρατόπεδο, έχουμε τελείως διαφορετική άποψη. Δεν είναι θέμα στρατόπεδο η Ελλάδα. Αφέντη εννοώ τον κυβερνητικό, εδώ τον πρωθυπουργό μας και όλο αυτό το σύστημα που είναι πάνω από αυτό. Λίγο πολύ, να μην κρυβόμαστε. Όλοι γνωρίζουμε για την οικογένεια Rothschild, η οποία έχει μια ομπρέλα και βρίσκονται όλοι κάτω από αυτό. Είναι ένα κοινό μυστικό. Δεν τρεπόμαστε να το πούμε πια. Το γνωρίζουμε όλοι μας. Δεν είναι μόνο Rothschild. Είναι πολλά ονόματα και πίσω από το Rothschild. Αυτό είναι ο μπροστινός. Φανταστείτε μια εταιρεία ρηχτά αδική, όπου μπροστά έχει ένα μπροστινό. Εμείς έχουμε όλες τις αποδείξεις, τις οποίες τις δίνουμε απλόχερα στο λαό. Και μην νομίζετε ότι τα άλλα κράτη βυζένουν το δάχτυλο ακριβώς όπως το λέω. Κύριε Σώρα, έχουμε μόνο 1,5 λεπτό. Πρέπει να κλείσουμε από μαζί. Μην με πιέζει το κόντρα σε χρόνο. Δεν σας πιέζει το χρόνο. Όχι, δεν σας πιέζει το κόντρα. Αυτή τη στιγμή έχουμε κόψει ήδη από το προηγούμενο θέμα. Σας λέω λοιπόν ότι δεν είναι θέμα για μένα, ας τους οικονομολόγους, οι οποίοι είναι στοχευμένοι και έχω πει. Οι οικονομολόγοι και δικηγόροι σε αυτή την Ελλάδα που έγινε τόσο μεγάλος πόλεμος και γίνεται για την Ελλάδα, δεν είδα κανένα δικηγόρο πέραν από τους δικούς μου, οι οποίοι είναι στρατιώτες μιας μεγάλης ιδέας και της Ελλάδας. Πού είναι μωρέ οι άλλοι δικηγόροι, πού είναι όλοι οι συλλόγοι να έρθουν και να κάτσουν κάτω να δουν για το έθνος τους. Που είναι μωρέ οικονομολόγοι όλοι. Πού είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι του πνεύματος να κάτσουν δίπλα. Πουθενά δεν κάτσανε. Γιατί δεν κάτσανε. Τελικά, συγγνώμη, όλοι οι οικονομολόγοι και οι άνθρωποι του πνεύματος είναι εχθροί της Ελλάδος. Πού είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι του πνεύματος και οι ίδιοι νομίζω μαρτυρούν την ταυτότητά τους. Οι ίδιοι μαρτυρούν την ταυτότητά τους. Να βοηθήσουν τι θα κάνετε μετά την αθώωσή σας, κύριε Σώρα? Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Είναι τεράστια τα βήματα. Αφήστε λοιπόν τη δικαιοσύνη να κάνει καλά τη δουλειά της, γιατί έχει ανθρώπινους μηχανισμούς και έχει ανθρώπους με ανθρώπινα αισθήματα. Ας κάνει λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί μπλοκαρισμένοι άνθρωποι και στην πολιτική μου. Ακόμα και από το απέναντι στρατόπεδο να είναι ήδη μπλοκαρισμένοι. Εγώ δεν πιστεύω ότι αρέσει σε κανέναν πρωθυπουργό αυτό που συμβαίνει. Δεν αρέσει σε κανέναν ευθύνοντα. Όσο και αποστολή να έχεις. Βλέπεις ένα λαό που θα σε φάει ζωντανό. Τι δεν καταλαβαίνεις λοιπόν? Γιατί τα κάνεις αυτά? Πού ακριβώς? Δεν μπορεί να κάνει τίποτα παραπέρα από το πρωτόκολλο που έχει υπογράψει. Είναι τεράστια εγκλωβισμένη. Πρέπει να λύσουμε το θέμα έξω από την Ελλάδα και αυτό κάνουμε εμείς. Η δουλειά μας αυτή είναι. Δεν είναι μέσα στην Ελλάδα. Μέσα στην Ελλάδα έχω μόνο τους Έλληνες. Δεν έχω τίποτα άλλο. Έχω μόνο τους Έλληνες που δουλεύουν όμως παντού. Είναι σε όλες τις υπηρεσίες. Είναι σε όλους τους οργανισμούς. Είναι τα πάντα. Όλοι αυτοί που έχουν βήμα τους καλώ. Αυτοί που έχουν βήμα να θυμηθούν το DNA τους ποιοι είμαστε. Και να μην σκέφτονται μια θεσούλα ή να μην σκέφτονται ένα μισθό. Τους τα κόψαν όλα μόρα. Τους τα κόψαν. Κανείς δεν μπορεί να τα βγάλει πουθενά ούτε με την οικογένειά του ούτε με τη ζωή του. Κύριε Σώρα, αν ψάξουν στο υποθηκοφυλάκιο των εφοριακών, των υπαλλήλων της πολιοδομίας, των δασαρχείων και όλων των βολευτών, μου αρέσει να το λέω. Αν ψάξουν λοιπόν για πόθεν έσχες, νομίζω έχω την αίσθηση ότι θα καλύψουμε. Θα επιστρέψουν, δηλαδή κάποιος δεν πρέπει να τιμωρηθεί όλα αυτά. Δεν πρέπει κάποιος. Η κυβέρνηση δηλαδή ξέρει ποιοι τα έκλεψαν. Θα σας εξηγήσω τώρα και ακούστε την άποψή μου. Ο κλέφτης που κλέβει αυτοκίνητα δεν είναι επιχειρηματίας. Του δώσαν εντολή να κλέψει ένα αυτοκίνητο. Ο κλεπταποδόχος. Θέλω τον κλεπταποδόχο. Γιατί αν δεν έχω κλεπταποδόχο, δεν έχω κλέφτη. Δηλαδή ο κλέφτης δεν βάζει 40 μάξα στην αυγή του και όποτε είναι τα πουλάει. Παίρνει παραγγελία να το κλέψει. Δηλαδή είχαμε μια σύμβαση, βρήκαμε τον βουλευτή, του δώσαμε 50, 40, 30 however και υπόγραψε μια σύμβαση 5 δις. Εγώ θέλω τον κλεπταποδόχο. Τι να τον κάνω? Αν σταυρώσω ή τον βουλευτή ή τον υπουργό, ή αυτόν ή κάποιος άλλος εκεί θα ήταν. Άρα υπάρχει ένα δόλιο σύστημα πίσω από όλο αυτό το σύστημα που εσείς βλέπετε, το οποίο αυτό με καταδυναστεύει. Και όχι ο μηχανισμός που θα μπορούσε να είναι ο Πέτρος, ο Νίκος, ο Γιώργος, οτιδήποτε. Που σημαίνει υπάρχει ένα τέτοιο σύστημα. Για αν σκοτώσω τον κλεπταποδόχο, για να κλειδώσω τον κλεπταποδόχο σε μια φυλακή, δεν θα έχω κλέφτες. Άρα το να δημιουργώ κλέφτες και διεφθαρμένους ανθρώπους είναι ένα σύστημα
πίσω από το σύστημα που δεν το βλέπεις. Να σας διακόψω λίγο, γιατί πιέζει ο χρόνος. Να σας διακόψω λίγο. Πώς σας φάνηκε, συγχωρέστε με, γιατί ήδη έπρεπε να έχουμε κλείσει. Έχω μηδενίσει, λοιπόν. Θέλω το κοντρόλ να με ενημερώσετε ότι πριν τελειώσει 10 λεπτά η εκπομπή, θέλω να το γνωρίζω. 13 λεπτά. Έχουμε 3 λεπτά, κύριε Σόρα. Λοιπόν, πείτε μου λίγο πώς σας φάνηκε η απουσία από τα δικαστήρια του Άδωνη Γεωργιάδη και του δικηγόρου του. Δεν θα μπορούσε να μου φανεί λιγότερο και περισσότερο από το προφανές αυτό που έγινε. Άλλωστε, είπαμε, δεν τον κάλεσε το δικαστήριο, δηλαδή δεν τον κάλεσε ο εισαγγελέας. Που σημαίνει η δικαιοσύνη τον προστάτευσε και από τον κόσμο και από εμένα να έρθει, γιατί είχα πάρα πολλά και θα ξεφύγει έναν υπουργό. Όμως, το ζήτημα, ξέρετε ποιο είναι, ότι ο Γεωργιάδης δεν το έκανε για μόνο του, δηλαδή δεν το έκανε για τον εαυτό του, το έκανε για τον κόσμο που εκπροσωπούσε. Εκπροσωπούσε έναν ελληνικό λαό και δει την ομογένεια. Που τους λέει εδώ, δεν θα επιτρέψω εγώ σε αυτόν τον απατεώνα το Σόρα να σας κάνει κακό και μην τον ακούτε. Εδώ θυμάμαι τον Γεωργιάδη, αν θυμάστε και στην εκπομπή σας, κυρία Βαβίτη, πήρε τηλέφωνο λοιπόν, το οποίο είπε, δεν θυμάμαι, είπε, τον κύριο Σόρα, λέει, ψέματα λέει ο άνθρωπος. Οκ. Σήμερα λοιπόν δεν θα ούτε και την εκπομπή να έρθει. Ο Γεωργιάδης ήταν σε μια αποστολή, ήταν εμφανή. Πρέπει να ολοκληρώσετε, ναι. Εγώ δεν τον ξέρω προσωπικά τον Γεωργιάδη και δεν έχω τίποτα προσωπικό με τον άνθρωπο και πιστεύω ότι δεν έχει αυτός. Θεωρώ ότι πήρε μια εντολή από τη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία πήρε εντολή από μια άλλη λέσχη και χτυπήσαν εμένα μέσω του Γεωργιάδη. Και δεν είδα και κάποιον άλλο υπουργό να με χτυπάει, έτσι. Με αποτέλεσμα ο Γεωργιάδης ήταν σε μια αποστολή ο άνθρωπος. Αυτό έκανε και τίποτα παραπέρα. Δεν έχω κάτι προσωπικό, ούτε αυτός είχε. Ήταν κομμάτι της δουλειάς του αυτό που έκανε. Γι' αυτό και στο δικαστήριο δεν ήρθε. Είναι πολλά αυτά που μπορούμε να πούμε. Κάποιοι άλλοι λένε ότι να τα πληρώσει η Αμερική για μας και αυτοί δεν μας πάρουν τα πετρέλαια. Λοιπόν, υπάρχουν τόσα πολλά σενάρια. Αυτά είναι, όλα αυτά τα σενάρια είναι για να σας αποστολίσουν. Εγώ μένω σε αυτό που είπατε, ότι σε μια χώρα που δεν θα χρωστάει όπως εσείς βοηθάτε την Ελλάδα και θα είμαστε κυρίαρχοι. Θα σας πω και μια άλλη πληροφορία. Όχι μόνο της Ευρώπης, αλλά και κυρίαρχοι του εαυτού μας. Τα χρήματα δεν μου τα χρωστάει η Αμερική εμένα. Εμένα θα με πληρώσει Federal Reserve γιατί αυτή μου χρωστάει. Τι ακριβώς λέτε? Ο Αμερικανός πολίτης δεν θα πάθει τίποτα. Αφήστε το λοιπόν, είναι πιο βαθιά πράγματα από αυτά που νομίζετε. Κύριε Σόρα, πρέπει να σας αφήσω. Ακούστε μόνο εσάς. Εσείς σήμερα έχετε το ποσό και το έχετε στην ελληνική δημοκρατία. Να απεγκλωβιστούν όποιος έχει βήμα. Και όποιος είναι αυτή τη στιγμή σε θέση που μπορεί να βοηθήσει, ας βγάλει λοιπόν έξω τα πράγματα όλα. Η εφοριακή στην εφορία. Η πολιτική στην πολιτική. Έχουμε πολιτικούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να απεγκλωβιστούν όλοι. Θα ήθελα να σας έχω συνέχεια κοντά μου. Δεν χορταίνω να σας ακούω. Μου δώσετε μια ελπίδα εμένα προσωπικά. Εσείς με φαίνεται, κάποιοι άλλοι δεν θέλουν ούτε να μ' ακούνε. Ο ελληνικός λαός, νομίζω, όσοι είναι Έλληνες και έχουν αυτό το DNA, το ελληνικό μέσα τους που φωνάζει, νομίζω η αθώωσή σας είναι η φλόγα που θα γίνει. Όχι η φλόγα που θα γίνει μια τεράστια φωτιά και θα τους κάψει όλους. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να σας αφήσω. Η Ελλάδα είναι των Ελλήνων και καμιανού αλουνού. Και εγώ δεν θέλω τίποτα παραπάνω και λιγότερο από τα δικά μου. Εγώ δεν ζήτησα ξένα, ούτε γερμανικά, ούτε κινέζικα, ούτε εβραϊκά. Εγώ τα δικά μου. Και τα δικά μου θα τα πάρω. Προσωπικά, εγώ και τα παιδιά μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ σαν Έλληνες που είμαστε. Όχι, να μην με ευχαριστείτε, είναι καθήκον μας αυτό που κάνω. Θέλω να ζητήσω εκ μέρους βοήθεια, δηλαδή πώς από ευεργέτης βρεθήκατε κατήγορος, αλλά για θώση. Και χαίρομαι πάρα πολύ, κύριε Σόρα, που για ακόμη μία φορά ένας Έλληνας σώζει την Ελλάδα. Και όλο τον πλανήτη. Είναι καθήκον μου αυτό που κάνω. Δεν θα μου πει κανείς ευχαριστώ. Είναι καθήκον μου και καθήκον δικό σας είναι να σώσετε την Ελλάδα εσείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.